Αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες, είναι το κανάλι Ορθόδοξη Σκέψη. Είμαι ο Δημήτρης Ολίτσας. Είχα πει στην αρχή να μην ασχοληθώ με θέματα πολιτικού περιεχομένου ή θρησκευτικό πολιτικού περιεχομένου. Όμως θα πάω κόντρα σε αυτό που ήθελα να κάνω, γιατί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή όσον αφορά τους Ορθοδόξους χριστιανούς στη Συρία, τους Ρουμ Ορθοδόξους όπως λένε οι ίδιοι, και Ρουμ Ορθοδόξοι σημαίνει Ελληνορθόδοξοι από παλαιοτάτων χρόνων. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, έχει ξεκινήσει εδώ και πολλές μέρες, βλέπουμε και στα ρεπορτάζ, στις ειδήσεις, βλέπουμε και στις εφημερίδες, βλέπουμε και στο διαδίκτυο. Τα νέα που έρχονται από εκεί δεν είναι καθόλου καλά, προσωπικά για μένα δεν είναι καθόλου καλά και για πολλούς άλλους ανθρώπους πιστεύω. Έχει αρχίσει ένα αντάρτικο, το οποίο για μένα δεν είναι αντάρτικο. Έχει αρχίσει για μένα, κατά τη γνώμη τη δικιά μου, μία επάνωδος των Ισλαμιστών τσιγαντιστών στη Συρία, συνεπικορούμενους και οικονομικά και στρατιωτικά από τους Τούρκους, με σκοπό αρχικό την πτώση του Άσαντ, του ηγέτη της Συρίας, και με απότερο σκοπό τον αφανισμό των Ορθοδόξων από τη Συρία. Βλέπουμε την διεθνή κοινότητα να αντιδρά πολύ χαλαρά σε κάτι τέτοιο, την ίδια στιγμή που πριν 2 χρόνια, όταν έγινε το χτύπημα στο Ισραήλ, πήρανε όλη τη θέση του Ισραήλ. Όταν το Ισραήλ ξεκίνησε να χτυπάει τους Παλαιστίνιους, τους κακόμοιρους Παλαιστίνιους στη λωρίδα της Γάζας, τους οποίους τους έχουν απομονώσει σε ένα σημείο που ουσιαστικά αυτή τη στιγμή είναι ο ένας απάνω στον άλλον, τη διεθνή κοινότητα να παίρνει θέματα, να παίρνει θέσεις και τα θέματα στην επικαιρότητα να είναι αποκλειστικά αυτό, ενώ τώρα βλέπω μια πολύ χαλαρή αντίδραση. Δεν ξέρω που θα οδηγήσει αυτό, όμως σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω, σε όσους δεν γνωρίζουν, και θα παρακαλούσα να το κοινοποιήσετε αυτό το βίντεο παντού, έτσι ώστε μέσα από τη μικρή γωνία του διαδικτύου, τη δικιά μας εδώ, να μπορέσουμε να βάλουμε ένα λιθαράκι, ούτως ώστε να σωθεί η Ορθοδοξία στη Συρία. Και ειλικρινά, μετά και το αίτημα των αδελφών εκεί προς την ελληνική κυβέρνηση, δεν έχω δει ακόμα την ελληνική κυβέρνηση να παίρνει σαφή και ξεκάθαρη θέση. Μάλιστα ο κύριος Γεροπετρίτης, ο υπουργός των εξωτερικών της Ελλάδας, δεν θα τον πω Έλληνα υπουργό εξωτερικών εγώ αυτόν τον άνθρωπο, δήλωσε ότι εδώ μιλάμε για 40-50 οικογένειες. Ποια 40-50 οικογένειες? Μόνο στην περιοχή του Χαλεπίου είναι 40.000 Ρουμ Ορθοδόξους οι οποίοι υπάρχουν. Έτσι, θα πάμε να δούμε ορισμένα στοιχεία για το πώς και τι ακριβώς συμβαίνει με το θέμα των χριστιανών της Συρίας. Οι χριστιανοί της Συρίας αποτελούν κατά προσέγγιση το 10% του πληθυσμού της χώρας. Οπότε καταλαβαίνετε για τι νούμερο μιλάμε. Η εκκλησία με τα περισσότερα μέλη είναι η Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία. Η Συρία υπάγεται στο Πατριαρχείο Αντιόχειας, γνωστό και ως Ελληνορθόδοξο Πατριαρχείο της Μεγάλης Θεοπόλεως Αντιόχειας και Πάσης Ανατολής. Δεύτερη σε αριθμό πιστών είναι η Μελχητική Ελληνική Καθολική Εκκλησία, μία από τις Ανατολικές Καθολικές Εκκλησίες, και ακολουθείται από τις προχαλκιδόνιες εκκλησίες, όπως η Συριακή Ορθόδοξη Εκκλησία και η Αρμενική Αποστολική Εκκλησία. Επίσης υπάρχει σημαντική προτεσταντική και ρωμακαθολική μειονότητα. Η πόλη με τους περισσότερους χριστιανούς στη Συρία είναι το Χαλέπι, όπως είπαμε πριν. Κατά το τέλος της Οθωμανικής περίοδου, μεγάλο ποσοστό των Σύριων χριστιανών μετανάστευσαν από τη Συρία. Οθωμανικής περίοδου, έτσι. Προσέξτε. Μετανάστευσαν από τη Συρία, ειδικότερα μετά τις αιματηρές διώξεις που υπέστησαν, όπως οι σφαγές του 1860 και η γενοκτονία των Ασσυρίων, ενός τεράστιου πολιτισμού. Τεράστιου πολιτισμού. Σύμφωνα με τον ιστορικό Φίλιπ Χίτη, περίπου 900.000 χριστιανοί μετανάστευσαν στις ΗΠΑ ανάμεσα στο 1899 και το 1919. 900.000 περίπου. Στατιστικά, οι χριστιανοί της Συρίας είναι περισσότερο εύποροι και μορφωμένοι από το μέσο όρο της χώρας. Πριν το Συριακό εμφύλιο πόλεμο στη Συρία, κατοικούσαν 1,2 εκατομμύρια χριστιανοί. Οι περισσότεροι είναι μέλη της Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας, 700.000 στον αριθμό περίπου, ή της προχαλκιδόνιας Συριακής Ορθόδοξης Εκκλησίας.
Η πλειοψηφία των καθολικών ανήκει στη Μελχητική Ελληνική Καθολική Εκκλησία, η οποία δημιουργήθηκε ύστερα από σχίσμα στην Ορθόδοξη Εκκλησία σχετικά με την αμφισβητούμενη εκλογή Πατριάρχη της Αντιόχειας το 1724. Άλλες εκκλησίες που βρίσκονται σε πλήρη κοινωνία με την Αγία Έδρα της Ρώμης είναι η Μαρονιτική, Συριακή Καθολική, Αρμένικη και Χαλδαϊκή. Ο μεγάλος αριθμός δογμάτων που υπάρχει σήμερα στη Συρία προέκυψε ύστερα από σχίσματα που οφείλονται σε πολιτικές και δογματικές διαφορές. Κάτι τέτοιο δεν υπάρχει καθόλου πιθανότητα αδύνατη να συμβεί και σήμερα. Το δογματικό ζήτημα που ανέγειρε τις περισσότερες διαφωνίες είναι αυτό της φύσης του Ιησού. Το 432 οι Νεστοριανοί διαχωρίστηκαν από το κύριο σώμα της Εκκλησίας λόγω της άποψής τους ότι ο Ιησούς Χριστός υπήρξε ως δύο πρόσωπα. Ο άνθρωπος Ιησούς και ο θεϊκός γιος του Θεού ή λόγος και όχι ως ενιαίο πρόσωπο. Αυτή η πεποίθησή τους έφερε σε αντίθεση με τις αποφάσεις που πάρθηκαν από τη Σύνοδο της Χαλκιδόνας το 451. Στη συνέχεια, ο Νεστοριανισμός εξελίχθηκε στη Συριακή Ορθόδοξη και την Αρμενική Εκκλησία. Λοιπόν, το μεγαλύτερο χριστιανικό δόγμα στη Συρία είναι η Ανατολική Ορθοδοξία. Η Συρία υπάγεται στο Πατριαρχείο Αντιόχειας. Οι Ορθόδοξοι πιστοί ονομάζονται Μελχίτες. Όρος που προέρχεται από την κοινή σημιτική ρίζα μη λάμδα κάπα που σημαίνει βασιλικός και κατ' επέκταση αυτοκρατορικός. Καθώς μετά τα σχίσματα του 5ου και 6ου αιώνα μετά Χριστόν παρέμειναν πιστοί στον αυτοκράτορα της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Επίσης, οι Σύριοι Ορθόδοξοι αυτοαποκαλούνται Ρουμ. Προσέξτε, Ρουμ, η οποία είναι η αραβική μορφή της ελληνικής λέξης Ρωμιός. Προσέξτε να δείτε τώρα με τους αδερφούς Σύριους, οι οποίοι, ειλικρινά το λέω, είναι αγωνιστές, πραγματικοί αγωνιστές της πίστεώς μας εκεί που ζουν. Μας ιδέουν πάρα πολλά. Η λέξη Ρουμ αναφερόταν σε όσους προέρχονταν από την Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Το Πατριαρχείο Αντιοχίας χαρακτηρίζεται ως ελληνοορθόδοξο, καθώς η λειτουργική του γλώσσα είναι η ελληνιστική κοινή. Σύριοι Ορθόδοξοι εκτός από τη Συρία κατοικούν και στην επαρχία του Χατάι στην Τουρκία. Και υπάρχει σημαντική διασπορά στη Βραζιλία, στην Αργεντινή, στο Μεξικό, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στον Καναδά και στην Αυστραλία. Στα πέρατα του κόσμου, μετά από τις πολλές διώξεις που υπέστησαν, προσπάθησαν οι άνθρωποι να βρουν κάπου να σωθούν. Η Συριακή Ορθόδοξη Εκκλησία ή η Ιακωβίτικη Εκκλησία είναι η πολυπληθέστερη προχαλκιδόνια εκκλησία στη Συρία. Η επίσημη και λειτουργική της γλώσσα είναι η Συριακή. Αποσχίστηκε από το κύριο σώμα του χριστιανισμού ύστερα από τη διαμάχη του μονοφυσιτισμού. Υπάρχει η Αρμένικη Αποστολική Εκκλησία, που είναι η δεύτερη μεγαλύτερη προχαλκιδόνια εκκλησία στη Συρία. Χρησιμοποιεί την Αρμένικη ως επίσημη και λειτουργική γλώσσα και το δόγμα της είναι μιαφυσιτικό. Προσέξτε όμως κάτι, ότι ο μιαφυσιτισμός δεν πρέπει να συγχέεται με τον μονοφυσιτισμό. Υπάρχουν και άλλες, υπάρχουν και προτεστάντες, υπάρχουν και καθολικοί. Να δούμε λίγο την κατάσταση των χριστιανών στη Συρία. Η Δαμασκός ήταν από τις πρώτες περιοχές που ασπάστηκαν τον χριστιανισμό, όσο ο Άγιος Πέτρος ήταν πατριάρχης Αντιόχειας. Τους πρώτους αιώνες μετά Χριστόν, η Δαμασκός είχε περισσότερους χριστιανούς από οποιαδήποτε άλλη πόλη. Θα μου πείτε γιατί σας τα λέω όλα αυτά. Θα καταλήξουμε, θα καταλάβετε γιατί τα λέμε όλα αυτά. Όταν το χαλιφάτο των Ομεϊαδών κατέλαβε τη Συρία και την Ανατολία, οι μη μουσουλμάνοι που διατήρησαν την αρχική τους πίστη εξαναγκάστηκαν να πληρώσουν κεφαλικό φόρο και τους επιτράπηκε να κατέχουν γη, αλλά δεν είχαν τα ίδια κοινά δικαιώματα με τους μουσουλμάνους. Στη Δαμασκό ακόμη κατοικεί ένα σημαντικό ποσοστό χριστιανών. Εκκλησίες μπορούν να βρεθούν σε ολόκληρη την πόλη, αλλά η μεγαλύτερη συγκέντρωση βρίσκεται στη συνοικία Μπαπτούμα, πύλη του Θωμά στα αραβικά και τα αραμαϊκά. Η θεία λειτουργία τελείται κάθε Κυριακή και οι δημόσιοι υπάλληλοι παίρνουν άδεια το πρωί της Κυριακής για να μπορέσουν να την παρακολουθήσουν, παρόλο που η Κυριακή είναι εργάσιμη ημέρα στη Συρία. Τα σχολεία στις χριστιανικές συνοικίες παραμένουν κλειστά το Σάββατο και την Κυριακή, ενώ για τα περισσότερα σχολεία της χώρας μέρες αργίας είναι η Παρασκευή και το Σάββατο. Κατά τη διάρκεια του Συριακού εμφυλίου, αρκετές τρομοκρατικές επιθέσεις που πραγματοποιήθηκαν από το Ισλαμικό κράτος ή από Κούρδους αντάρτες είχαν ως στόχο τους χριστιανούς της Συρίας. Ακούτε? Παραδείγματα είναι οι επιθέσεις του Δεκεμβρίου του 2015 στην πόλη Καμισλή, με 18 νεκρούς είναι οι επίσημες. Βεβαίως είναι πολύ παραπάνω. Και οι επιθέσεις του Ιουλίου του 2016 στην ίδια πόλη με 57 νεκρούς. Αυτές είναι οι επίσημες. Πόσοι δεν έχουν βρεθεί ακόμα?
Τον Ιανουάριο του 2016, οι κουρδικές μονάδες προστασίας του λαού πραγματοποίησαν ευνηδιαστική επίθεση σε ασσυριακά σημεία ελέγχου στο Καμισλί, μια κυρίως ασσυριακή πόλη, με αποτέλεσμα το θάνατο ενός Ασσύριου και τον τραυματισμό 3. Εδώ μιλάμε ότι αν δεν κάνει κάτι η διεθνής κοινότητα, αν δεν επέμβει η διεθνής κοινότητα, αν δεν επέμβει το ελληνικό επίσημο κράτος, εδώ θα μιλάμε σε λίγο καιρό για γενοκτονία των χριστιανών στη Συρία, όπως πάνε τα πράγματα. Θυμηθείτε την κουβέντα που σας λέω. Θα μιλάμε για γενοκτονία των Ρουμ Ορθοδόξ και Συρίων Ορθοδόξων αδερφών στη Συρία. Μια Συρία η οποία έχει αναδείξει ένα από τους μεγαλύτερους αγίους όλων των εποχών της Ορθοδοξίας μας, τον Ιωάννη το Δαμασκηνό, καταγόμενο από τη Δαμασκό, και η περιοχή συγκεκριμένη έχει δώσει και την Αγία Βαρβάρα, η οποία ήταν καταγωγή Λιβανέζικης. Οι Σύριοι χριστιανοί συμμετέχουν σε κάθε τομέα της καθημερινής ζωής στη χώρα και είναι περισσότερο εύποροι και μορφωμένοι από άλλες θρησκευτικές ομάδες. Αυτό οι τζιχαντιστές δεν το θέλουν. Ακολουθώντας το παράδειγμα του Αποστόλου Παύλου που κήρυτε στην αγορά, οι Σύριοι χριστιανοί συμμετέχουν στο εμπόριο καθώς και στην ακαδημαϊκή ζωή, στις επιστήμες, στις τέχνες και την πολιτική. Πολλοί χριστιανοί της Συρίας είναι διευθυντές του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα, ενώ ορισμένοι είναι τοπικοί διαχειριστές, μέλη του κοινοβουλίου και υπουργοί της κυβέρνησης. Ένας μικρός αριθμός είναι επίσης αξιωματικοί των ενόπλων δυνάμεων της Συρίας. Κατά τις Αραβο-Ισραηλινές συγκρούσεις του 20ου αιώνα, προτίμησαν να πολεμήσουν μαζί με τους μουσουλμάνους συμπατριώτες τους ενάντια στις Ισραηλινές δυνάμεις, αντί να σχηματίσουν καθαρά χριστιανικές μονάδες και ταξιαρχίες. Επίσης, οι Σύριοι χριστιανοί συμμετέχουν συχνά σε εθελοντικές δραστηριότητες σε λιγότερο αναπτυγμένες περιοχές της Συρίας. Αυτό είναι το έργο τους, έτσι. Λοιπόν, αρκετά χριστιανικό, το καταλαβαίνετε και μόνοι σας. Ως αποτέλεσμα, θεωρούνται από τους συμπατριώτες τους σημαντικά μέλη της ευρύτερης κοινότητας. Το Σεπτέμβριο του 2017, ο σιρορθόδοξος βουλευτής του κόμματος Μπαθ, Χαμούντα Σαμπάγκ, εκλέχθηκε πρόεδρος του Συριακού Κοινοβουλίου με 193 ψήφους από τις 252. Οι Σύριοι χριστιανοί είναι περισσότερο αστικοποιημένοι. Εδώ θα μιλήσουμε λίγο για το διαχωρισμό τώρα. Οι Σύριοι χριστιανοί είναι περισσότερο αστικοποιημένοι από τους μουσουλμάνους, με την πλειοψηφία τους να κατοικεί σε μεγάλες πόλεις όπως το Χαλέπι, η Χάμα και η Λατάκια. Και οι τρεις πόλεις αυτές είναι αρχαίες ελληνικές πόλεις της περιοχής. Οι χριστιανοί της Συρίας έχουν τα δικά τους αστικά δικαστήρια, τα οποία παίρνουν αποφάσεις πάνω σε θέματα όπως ο γάμος, το διαζύγιο και η κληρονομιά σύμφωνα με τις διδαχές της βίβλου. Το Σύνταγμα της Συρίας υποδηλώνει ότι ο πρόεδρος της χώρας πρέπει υποχρεωτικά να είναι μουσουλμάνος. Αυτό ήταν αποτέλεσμα της λαϊκής απέτησης κατά τη σύνταξη του Συντάγματος. Ωστόσο, η Συρία δεν αναγνωρίζει κρατική θρησκεία, φίλοι. Στις 31 Ιανουαρίου του 1973, για τους διαβασμένους αυτό, για τους αδιάβαστους το ακούτε σήμερα, ο πρόεδρος Χαφέζ Αλ-Άσαντ έθεσε σε εφαρμογή το νέο σύνταγμα, αφού πήρε την εξουσία μετά το στρατιωτικό πραξικόπημα του 1970, κάτι που οδήγησε σε εθνική κρίση. Σε αντίθεση με το προηγούμενο σύνταγμα, το νέο δεν απαιτούσε ο πρόεδρος της Συρίας να ακολουθεί την Ισλαμική πίστη. Ως αντίδραση, βίαιες αναταραχές ξέσπασαν στη Χάμα, τη Χόμς και το Χαλέπι, οργανωμένες από τη μουσουλμανική αδελφότητα και τους ουλεμάδες. Κατηγόρησαν τον Άσαντ ως εχθρό του Αλλάχ και κήρυξαν τζιχάντ εναντίον του. Ως αποτέλεσμα, το αμφιλεγόμενο άρθρο του συντάγματος ανακλήθηκε. Οι Σύριοι χριστιανοί, όπως και οι υπόλοιποι συμπατριώτες τους, έχουν πληγεί από το Συριακό εμφύλιο πόλεμο. Σύμφωνα με τον Συριακό νόμο, όλοι οι ενήλικες άντρες είναι επιλέξιμοι για στρατολόγηση ανεξαρτήτως θρησκείας. Από το ξέσπασμα του εμφυλίου το 2011, 300.000 με 900.000 χριστιανοί, προσέξτε διαφορά τώρα, έτσι, το τι είναι άγνωστο, όχι το τι γράφατε, σας λέω πάλι. 300.000 με 900.000 χριστιανοί εγκατέλειψαν τη χώρα. Μιλάμε για διωγμό. Και η διεθνής κοινή γνώμη και η διεθνής κοινότητα κοφεύει. Από το 2017 και έπειτα, όταν η κατάσταση άρχισε να σταθεροποιείται με τις νίκες των Συριακών ενόπλων δυνάμεων και την επαναφορά του ηλεκτρισμού και του τρεχούμενου νερού σε αρκετές περιοχές, πολλοί από αυτούς επέστρεψαν ιδιαίτερα στην πόλη της Χόμς. Λοιπόν, θα δούμε τώρα λίγο ποια είναι η τωρινή κατάσταση, τι συμβαίνει τώρα αυτή τη στιγμή. Θυμόσαστε τον Πατριάρχη τον Πατριάρχη Αντιοχίας Παύλο. Το λίντζαραν. Το λιτζάρισαν. Λοιπόν, θα δούμε τώρα ποια είναι η τωρινή κατάσταση. Η κατάσταση στο Χαλέπι αυτή τη στιγμή έχει ως εξής. Η πόλη του Χαλεπίου, που κάποτε αποτελούσε οικονομικό και πολιτιστικό κέντρο της Συρίας, βρίσκεται πλέον στο έλεος των συγκρούσεων.
η κεραυνοβόλα επίθεση των τζιχαντιστών και των συμμαχικών τους δυνάμεων, κυρίως τουρκικών δυνάμεων, τα site τα ελληνικά, τα φύλλα προσκύμενα στην κυβέρνηση, δεν τολμούν να το γράψουν αυτό. Η κεραυνοβόλα λοιπόν επίθεση των τζιχαντιστών και των συμμαχικών τους δυνάμεων που ξεκίνησε την περασμένη Τετάρτη, είχε ως αποτέλεσμα, μια εβδομάδα 10 μέρες τώρα, έτσι, είχε ως αποτέλεσμα την απώλεια του ελέγχου της πόλης από τις κυβερνητικές δυνάμεις του Προέδρου Μπασάρ Αλ-Άσαντ. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις μη κυβερνητικών οργανώσεων, οι εχθροπραξίες έχουν ήδη στοιχήσει τη ζωή σε περισσότερους από 410 ανθρώπους, με τον αριθμό των θυμάτων να αυξάνεται ραγδαία και συνεχώς. Αυτή είναι η πρώτη φορά από το ξέσπασμα του εμφυλίου στη Συρία την άνοιξη του 2011 που το καθεστώς του Άσαντ χάνει εντελώς τον έλεγχο του Χαλεπίου. Η απώλεια αυτή συνιστά σοβαρό πλήγμα για τον Σύρο πρόεδρο, ο οποίος έχει στηριχθεί σε στρατιωτική και πολιτική υποστήριξη του Ιράν και της Ρωσίας για να διατηρήσει την εξουσία του. Η χριστιανική κοινότητα της Συρίας, που αποτελούσε μέχρι σήμερα έναν από τους πυλώνες της πολυθρησκευτικής κοινωνίας της χώρας, έχει βρεθεί στο στόχαστρο των τζιχαντιστών. Οι επιθέσεις σε εκκλησίες, μοναστήρια και άλλα ιερά μνημεία είναι καθημερινές, ενώ χιλιάδες χριστιανοί έχουν αναγκαστεί να εγκαταλείψουν τις εστίες τους. Το Ορθόδοξο Πατριαρχείο Αντιοχίας, με ιστορία που ξεπερνά τους 2.000 αιώνες, τα 2.000 χρόνια, έτσι, ο αιώνες, τα 2.000 χρόνια, τους 2 αιώνες, λοιπόν 20. Τέλος πάντων, καταλάβατε, ξεπερνά τα 2.000 χρόνια, δεν το έχει γράψει σωστά εδώ η πηγή. Κινδυνεύει να εξαφανιστεί από την περιοχή, καθώς οι πιστοί του βρίσκονται πλέον σε καθεστώς διωγμού. Η καταστροφή των ιερών τόπων δεν αποτελεί μόνο θρησκευτική απώλεια, αλλά και πολιτιστική, καθώς πολλά από αυτά τα μνημεία είναι κληρονομιά της παγκόσμιας ιστορίας. Αυτοί οι άνθρωποι, οι τζιχαντιστές, οι Ισλαμιστές, οι ακραίοι, δεν τους βάζω όλους στο ίδιο τσουβάλι, αλλά αυτοί οι συγκεκριμένοι, συνεπικορούμενοι από τουρκική βοήθεια πολιτική και στρατιωτική και οικονομική, έχουν βάλει στο μάτι να αφανίσουν, το λέω πάλι, την Ορθοδοξία από την περιοχή. Για το συγκεκριμένο σκοπό, πριν από κάποιες μέρες, είχε αναρτήσει ανακοίνωση η Εκκλησία της Αλβανίας, η οποία εκφράζει τη βαθιά θλίψη και αγωνία της για την κλιμάκωση της βίας και τονίζει τη σημασία της διεθνούς συνεργασίας για την αποτροπή μιας ολοκληρωτικής καταστροφής. Θα το ξαναπώ και ας γίνω κουραστικός. Για ποιον λόγο η διεθνής κοινότητα κοφεύει? Για ποιον λόγο εμείς οι Ορθόδοξοι, με όποιο τρόπο μπορούμε, δεν στεκόμαστε στο πλευρό των Ρουμ Ορθοδόξ? Το καταλαβαίνετε, θα πει όρος. Ρωμιοί Ορθόδοξοι και των Συρίων Ορθοδόξων αδερφών μας. Τι περιμένουμε? Δηλαδή, όταν βλέπαμε να σκοτώνουν τους αθώους πολίτες στη Γάζα, εκεί αντιδράσαν όλοι. Εδώ τι είναι? Τι, επειδή είναι Ορθόδοξοι? Γιατί δεν κατάλαβα. Ανεβάστε, κοινοποιήστε, διαμαρτυρηθείτε με όποιο τρόπο μπορείτε, δεν πειράζει. Εμένα μου έχουν ρίξει μια φορά το προφίλ για αυτά που έλεγα. Αν μου το ρίξουν και δεύτερη, θα ξανακάνω τρίτο. Με συγχωρείτε, αλλά εδώ τα πράγματα έχουν ξεφύγει πια. Αναφέρει η ανακοίνωση της Αρχιεπισκοπής Αλβανίας. Οι πρόσφατες καταστροφικές επιθέσεις στο Χαλέπι της Συρίας και τις γύρω περιοχές θέτουν σε άμεσο κίνδυνο τη ζωή χιλιάδων Ορθοδόξων χριστιανών, απειλώντας την ιστορική παρουσία του Ορθοδόξου Πατριαρχείου Αντιοχίας και γενικότερα των χριστιανών στην ευρύτερη Μέση Ανατολή. Η θρησκευτική βία και η καταστροφή των ιερών τόπων λατρείας αποτελούν, αναφέρει η ανακοίνωση, βαθιά πληγή για ολόκληρη την Ορθοδοξία και προσβολή του πανανθρώπινου πολιτισμού. Συμμεριζόμενοι βαθύτατα τον ανίποτο πόνο των διωκόμενων αδερφών, ενώνουμε τις προσευχές μας στο Θεό της Ειρήνης καθώς και τις εκκλήσεις μας προς τη διεθνή κοινότητα να λάβει άμεσα μέτρα για την κατάπαυση των φωνικών επιθέσεων στην πολύπαθη περιοχή της Μέσης Ανατολής. Η δήλωση αυτή αντικατοπτρίζει το φόβο για τον αφανισμό των χριστιανικών κοινοτήτων, οι οποίες υπήρξαν για αιώνες αναπόσπαστο κομμάτι της πολυπολιτισμικής κληρονομιάς της Συρίας. Παρόμοια δήλωση έκανε τις προάλλες και ο πανιερότατος Αρχιεπίσκοπος Ελλάδος, κύριος Ιερώνυμος. Θέλετε να δούμε λίγο μαζί
Τι είναι η Ρωμιοί της Αντιόχειας? Έλληνες, Τούρκοι ή Άραβες Ορθόδοξοι Χριστιανοί? Λοιπόν, απορούν και μπερδεύονται πολύ με τις αναφορές των δελτίων ειδήσεων σε Ελληνοορθόδοξους στη σεισμόπληκτη Αντιόχεια, τότε που έχει γραφτεί το άρθρο. Έτσι, η πηγή, εγώ το λέω, δεν έχω να κρύψω κάτι, είναι από το The Talk. Λοιπόν, όμως τα πράγματα δεν είναι δύσκολο να εξηγηθούν. Στον ευρύτερο χώρο της ιστορικής Συρίας υπάρχουν κοντά στα τόσα άλλα δόγματα, είτε χριστιανικά, Μαρονίτες, Σύρωοι, Ιακωβίτες, Ασσύριοι, Αρμένιοι και ούτω καθεξής, είτε μουσουλμανικά, Σουνίτες, Δωδεκαδικούς Σιήτες, Αλαουίτες, Δουδρούζους και Ελληνοορθόδοξοι χριστιανοί που αποκαλούνται Rum Orthodox, δηλαδή Ρωμιοί, πνευματικοί κληρονόμοι της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Πρόκειται βέβαια για Άραβες στη γλώσσα και τη συνείδηση, πλέον κατόπιν πολλών διωγμών. Κάποια στιγμή και μετά, πολλά χρόνια, πάρα πολλά χρόνια πριν, τα ελληνικά σχολεία που υπήρχαν κλείσαν. Και έτσι οι άνθρωποι έμαθαν τα αραβικά. Αλλά η συνείδησή τους παραμένει από πάπου προς πάπου ελληνοορθόδοξη. Πρόκειται βέβαια για Άραβες στη γλώσσα και τη συνείδηση, όπως αυτή δημορφώθηκε στην ερωτηματικότητα. Αυτό είναι λάθος για τη συνείδηση. Και μάλιστα από τους κόλπους τους προέκυψαν μορφές του αραβικού εθνικισμού, όπως ο ιδρυτής του Μπααθ, Μισέλα Φλακ, και σε ό,τι αφορά νοτιότερα την Παλαιστίνη, ο θρυλικός γιατρός του λαϊκού μετώπου για την επαναπελευθέρωση της Παλαιστίνης, Ζόρς Χαμπάς. Γενικά οι Ελληνοορθόδοξοι της περιοχής ζουν κατά παράδοση σε αστικά κέντρα, σε αντίθεση με άλλες μειονότητες που είχαν ιστορικό προβληματικών σχέσεων με την Βυζαντινή, την Αραβική και την Οθωμανική εξουσία και εγκαταστάθηκαν στα βουνά, όπως λόγου χάρη οι πιστοί του ετερόδοξου Ισλάμ και οι Μαρονίτες. Οι χριστιανοί της Συρίας, αδελφοί, ήσαν ανέκαθεν επιρρεπείς στις διασπάσεις. Μετά την Οικουμενική Σύνοδο της Χαλκιδόνας, όσοι παρέμειναν πιστοί στις αποφάσεις της και δεν προσχώρησαν στην Συρορθόδοξη Εκκλησία του Ιακώβου Βαραδαίου, αποκλήθηκαν Μελχίτες, δηλαδή βασιλικοί, για να διακρίνονται από τους Ιακωβίτες. Την ονομασία Μελχίτες κράτησαν οι Ελληνόρθμοι που τον 18ο αιώνα, 1700 τώρα μιλάμε, αποσπάστηκαν και ενώθηκαν με τη Ρώμη, διατηρώντας διακριτή ιεραρχία και βυζαντινό τυπικό. Οι Ρουμ Ορθοδόξ υπολογίζονται σε σχεδόν 1 εκατομμύριο στη Συρία και 600.000 στο Λίβανο. Και η ελληνική κυβέρνηση, το ελληνικό κράτος για τους αδερφούς μας αυτούς, δεν αντιδρά φοβούμενο τι? Προφανώς ότι τους ενδιαφέρει η Ορθοδοξία. Γιατί αν τους ενδιαφέρει η Ορθοδοξία θα το είχε κάνει πρώτο θέμα στη διεθνή κοινή γνώμη. Πολλοί από αυτούς βρίσκονται στη διασπορά, ιδίως στη Λατινική Αμερική. Η θρησκευτική τους αρχή είναι το Πατριαρχείο Αντιόχειας, η έδρα του οποίου έχει μεταφερθεί εδώ και μερικούς αιώνες στη Δαμασκό. Χρειάζεται πάντως να προσθέσουμε, προς αποφυγή παρεξηγήσεων, πάντα την ένδειξη Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο, αφού τον τίτλο του Πατριάρχη Αντιοχίας έχει και ο ηγέτης των Μαρονιτών, των Μελχιτών, των Συρορθοδόξων και των Συροκαθολικών. Το Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο Αντιόχειας λειτουργεί δικό του πανεπιστήμιο στο Μπάλαμπαντ του Λιβάνου, με θεολογική και άλλες σχολές. Αρκετοί από τους ιεράρχες του έχουν πραγματοποιήσει σπουδές και στην Ελλάδα. Σε αντίθεση με ό,τι ίσχυε εν πολλοίς στα Οθωμανικά χρόνια και εξακολουθεί να συμβαίνει στα Ιεροσόλυμα, το ντόπιο στοιχείο κατόρθωσε να εκδιώξει το 1899 την ελληνική ιεραρχία και να εκλέξει Άραβα Πατριάρχη. Η αραβοποίηση αυτή αποδόθηκε στη ρωσική προπαγάνδα, ενώ σε κοινότητες με μεικτό ελληνικό και αραβικό πληθυσμό, παραδείγματος χάρη της Κιλικίας, υπήρξαν διασπάσεις και συγκρούσεις. Εντός τουρκικής επικράτειας βρίσκονται 3 μητροπόλεις του Πατριαρχείου Αντιοχίας. Δώστε βάση εδώ. Εντός τουρκικής επικράτειας βρίσκονται 3 μητροπόλεις του Πατριαρχείου Αντιοχίας, χειρεύουσες εδώ και πολλές δεκαετίες. Η Αμίδης με έδρα τον Τεγιαρμπακύρ, η Θεοδοσιοπόλεως με έδρα το Ερζερούμ και η Ταρσού και Αδάνων με έδρα τη Μερσίνα. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο δεν έχει δικαιοδοσία στην νοτιοανατολική Τουρκία. Δεν θέλω να το πλατιάσω περισσότερο και να σας πω πόσοι βρίσκονται εκεί, πόσοι Ορθόδοξοι βρίσκονται εκεί. Πάντως είναι πάρα πολλές χιλιάδες. Η ίδια η Αντιόχεια βρίσκεται στο γνωστό Σαντζάκι της Αλεξανδρέτας, σημερινό νομό Χατάι της Τουρκίας, το οποίο είχε μεικτό πληθυσμό, τουρκικό και αραβικό,
και το 1938 ενώθηκε με την Τουρκία μετά από αμφιλεγόμενο δημοψήφισμα. Κάποια στιγμή θα το βρω αυτό και θα σου αναλύσω πώς έχει γίνει. Προς το παρόν, ας μείνουμε σε αυτό. Επρόκειτο στην πραγματικότητα για δώρο των Γάλλων, βεβαίως τότε απικιακών κυριάρχων της ευρύτερης Συρίας, προς την Άγκυρα, ώστε να συμμαχίσει μαζί τους στον επερχόμενο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Από τη δεκαετία του 1960 και μετά, αρκετοί Ελληνοορθόδοξοι Αντιοχιανοί μεταφέρθηκαν ως εσωτερικοί μετανάστες στην Κωνσταντινούπολη, τη στιγμή που αυτή άδειαζε από τον ομογενειακό ελληνικό πληθυσμό της. Αυτούς τους περιέλαβε η Εκκλησία και τους εγκατέστησε ως νεοκόρους στα εφημέρια των ναών της Κωνσταντινούπολης, που κινδύνευαν να μείνουν έρημοι και αφύλακτοι. Τα παιδιά τους, ως έχοντα την ένδειξη Ρωμιοί στο δελτίο ταυτότητας, πηγαίνουν στα ομογενειακά σχολεία, όπου δεν έλειψε η σύγχυση, αφού μιλούν όχι βέβαια ελληνικά ή έστω αραβικά, αλλά κυρίως τουρκικά. Προσέχετε τι γίνεται. Αυτό που γινόταν τότε θα επαναληφθεί τώρα και θυμηθείτε το. Δεν ξέρω πού θα βρεθούν οι άνθρωποι αυτοί. Μπορεί να βρεθούν στην άλλη άκρη του κόσμου. Από τη δεκαετία του 60, το είπαμε αυτό, αν κρίνουμε από τα ονόματα των μαθητών, τα τελευταία χρόνια υπήρξε μια αυθόρμητη κατανομή, με τα παιδιά των ελληνόφωνων να φοιτούν στο ζωγράφιο και τα άλλα στη μεγάλη του γένους σχολή, διδασκόμενα πάντως στα ελληνικά. Υπολογίζεται ότι οι Αντιοχιανοί αποτελούν το 1 τρίτο της αναπομείνασης ρωμαϊκής ομογένειας της πόλης και συμμετέχουν πια στα εκλεγμένα όργανά της. Εκτός από Αντιοχιανούς Ελληνοορθοδόξους, η Κωνσταντινούπολη έχει και Σύρους Ορθοδόξους, οι οποίοι μετανάστευσαν από περιοχές της Ανατολικής Τουρκίας όπως το Μάρντιν. Προτού αποκτήσουν δικό τους ναό, τον πρώτο που γενιάστηκε στην πόλη μετά τη συνθήκη της Λοζάνης, παρουσία μάλιστα του Ερντογάν, νίκιαζαν για ένα διάστημα την Παναγία την Καφατιανή, ιστορική Ρωμαϊκή Εκκλησία του Γαλατά, που είχε καταλάβει από τη δεκαετία του 1920 το τουρκορθόδοξο κίνημα του Παπαευτήμ, και στην οποία πιο πρόσφατα οι συνδεόμενοι με τις μυστικές υπηρεσίες και το κόμμα εθνικιστικής δράσης έγκονοι του διοργάνωνε συναντήσεις των επίδοξων πραξικοπηματιών της Εργένεκομ. Στη σημερινή Συρία, οι Ελληνοορθόδοξοι δεν έμειναν αλόβητοι από τον πόλεμο που μένεται πολλά χρόνια. Φανταστείτε ότι η πηγή, το άρθρο που διαβάζω από την πηγή αυτή, είναι από το 2013. Φανταστείτε. Ο προηγούμενος Μητροπολίτης Βερίας, δηλαδή Χαλεπίου, και Αλεξανδρέτας Παύλος, αδελφός του σημερινού Πατριάρχη Αντιοχίας, απήχθη από αντάρτες μαζί με τον Σιρορθόδοξο ομόλογό του το 2013 και από τότε εξακολουθεί να αγνοείται. Εσείς που πιστεύετε ότι βρίσκεται? Έχει εκδημήσει ισχύριον και ο ένας και ο άλλος. Στη Συρία υπάρχει και παραστατιωτική δύναμη Ελληνοορθοδόξων που έδωσε μάχες για να υπερασπιστεί τις περιοχές της απέναντι στους τζιχαντιστές. Γι' αυτό λέγω ότι είναι αγωνιστές οι άνθρωποι αυτοί. Στηριζόμενοι από κυβερνητικές και ρωσικές δυνάμεις. Γενικά οι μειονοτικοί έχουν μία στάση τουλάχιστον ανοχής απέναντι στο καθεστώς Άσαντ, που το θεωρούν ως κοσμικό, προτιμότερο από τις πιθανές εναλλακτικές. Στον εμφύλιο του Λιβάνου, οι Ρουμ όπως και οι Αρμένοι έκλειναν προς την αριστερά. Άλλωστε οι κατεξοχήν γειτονιές τους, η Χάμρα και η Ρας Μπεϊρούτ, βρίσκονται στην βασικά σουνιτική δυτική Βηρητό και όχι στην χριστιανική ανατολική Βηρητό. Ο κ. Μητσοτάκης ήταν να κάνει ένα ταξίδι στη Βηρητό την εβδομάδα που μας πέρασε, για να μπορέσει, αν μπορέσει, να κάνει μια διαμεσολάβηση για να διασφαλίσει και καλά να κάνει κάποιες επαφές για το καλό των εκεί αδερφών Ορθοδόξων. Όλος τυχαίως, 2 ώρες πριν το ταξίδι, έβγαλε βλάβη το αεροπλάνο. Να μην το σχολιάσω καλύτερα αυτό. Δεν πειράζει όμως. Δεν πειράζει. Το όνειρο πολυπολιτισμικότητας του κυρίου Μητσοτάκη και των φίλων του κυβερνώντων και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και στον κόσμο, μάλλον δεν περιλαμβάνει τους Ορθοδόξους Χριστιανούς. Έτσι καταλαβαίνουμε όλοι πια. Χαρακτηριστικό γνώρισμα του λιβανέζικου πολιτικού τοπίου αποτελεί το Συριακό Εθνικό Σοσιαλιστικό Κόμμα, που στελεχώνεται κυρίως από Ρουμ. Αυτοί δεν μπορούσαν να συμμεριστούν
τον παναραβικό εθνικισμό άλλων, ούτε τον στενά λιβανέζικο εθνικισμό των Μαρονιτών που κυριαρχούσαν στο κράτος και συχνά φαντασιώνονται ότι δεν είναι Άραβες αλλά Φοίνικες. Επίσης ελληνικό φύλο. Οπότε στράφηκαν στον μεγαλοσυριακό εθνικισμό, δηλαδή το σχέδιο της Ένωσης Λιβάνου και Συρίας, ώστε το ελληνοορθόδοξο στοιχείο να βγει πιο ενισχυμένο. Δεν λείπουν και αυτοί που σε εκδηλώσεις τους ανεμίζουν δικέφαλους αητούς και τα τι αυτά. Σε κάθε περίπτωση, το ελληνοορθόδοξο στοιχείο της Μέσης Ανατολής, αδερφοί, τρέφει φιλικά αισθήματα προς την Ελλάδα, η οποία δεν έχει αξιοποιήσει πλήρως αυτό το μοχλό άσκησης επιρροής. Γιατί είναι τόσο γουδιά, είναι τόσο άχρηστοι και τόσο άσχετοι οι άνθρωποι, που θα μπορούσε η Ελλάδα μέσω των ανθρώπων αυτών και την προσοχή προς αυτούς να παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και σημαντικό ρόλο στη Μέση Ανατολή. Άρα δεν κόβει το μυαλό, ή δεν έχουμε πια, τι να πω, ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούν να ηγηθούν πραγματικά. Πάντως αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι αυτοί χρήζουν άμεσης βοήθειας από το ελληνικό κράτος. Δεν λείπουν βέβαια και όσοι επιχειρούν να μετατρέψουν την ελληνοορθόδοξη θρησκευτική ταυτότητά τους σε αναγνώριση ελληνικής ταυτότητας και χορήγηση διαβατηρίου. Η επέμβαση όμως της Ρωσίας από το 2015 στον εμφύλιο του Λιβάνου και η καλλιέργεια από μέρους της εικόνας σωτήρα των μειονοτήτων αλλάζει ραγδαία τους συσχετισμούς. Αδερφοί, εύχομαι να μην σας κούρασα. Έχει πάει 31 λεπτά και κάτι το βίντεο. Αυτή είναι η κατάσταση με το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν αιώνες, όχι τώρα, οι αδερφοί Ορθόδοξοι Χριστιανοί στη Συρία, και οι Ρώμοι Ορθοδόξοι και οι Σύριοι Ορθόδοξοι και τα υπόλοιπα χριστιανικά δόγματα. Όπως φαίνεται και όπως όλα δείχνουν, οι τζιχαντιστές Ισλαμιστές αυτή τη στιγμή συνεπικουρούνται και στρατιωτικά και οικονομικά από τους Τούρκους. Δεν μπορεί να δεχτεί το τουρκικό καθεστώς να κάνει κουμάντο στη Μέση Ανατολή το Ισραήλ. Και στην κόντρα των δύο θα την πληρώσουν οι Ορθόδοξοι. Λυπάμαι που το λέω, πρέπει να λάβουμε δράση όλα τα πατριωτικά κινήματα, χριστιανικά πατριωτικά κινήματα της Ευρώπης, και να γίνει κάτι με αυτούς τους ανθρώπους. Πρέπει να σταματήσει η επέλαση αυτή. Λυπάμαι, αν σας κούρασα, αυτό είναι το βίντεο. Δεν με ενδιαφέρει το like, δεν με ενδιαφέρει. Μόνο κάντε κοινοποιήσεις. Κάντε κοινοποιήσεις να φτάσει παντού. Σχολιάστε και εσείς εδώ από κάτω στα σχόλια. Να ξέρω και τη γνώμη σας, ή όπου αλλού το δείτε στα social που θα ανέβει. Δώστε βάση και ακούστε το όλο το βίντεο σας παρακαλώ. Αυτά είχα να πω. Δυστυχώς, μέρες που έρχονται βλέπουμε ότι η Ορθοδοξία πολεμείται με το χειρότερο τρόπο. Μα με το χειρότερο τρόπο. Ας προσευχηθούμε για τους ανθρώπους αυτούς τουλάχιστον και ας ενεργοποιηθούμε όλοι στα social για να γιγαντώσει αυτό το πράγμα, γιατί είναι κρίμα, είναι κρίμα, είναι χιλιάδες τα χρόνια, είναι χιλιάδες τα χρόνια που υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι εκεί. Και κατάγονται οι περισσότεροι από τους, οι Ρώμοι Ορθοδόξοι, όχι οι περισσότεροι, όλοι, κατάγονται από ελληνικά φύλλα που βρέθηκαν εκεί στην αρχαιότητα. Και συνεχίστηκαν μετά και από τη γέννηση του Ιησού μας και από την ίδρυση του Βυζαντινού κράτους και πάει λέγοντας. Συγγνώμη σας κούρασα, κοινοποιήστε το βίντεο παντού.